Βλέπεις τώρα. Όταν είσαι Έλα πιο γρήγορα. όταν χορεύεις μόνος σου. Τα δούμε τα χέρια. Είναι οι στροφές είναι. Έλα Γιώργο, να σε δω μόνος σου. Δεν κάθεται να μάθει. Έλα. Έλα ρε μαλάκα, έλα. Σε τσάρες να το χαρέψω. Όπως θέλεις σου. Κάτω το με δικό σου έτσι. Αυτό είναι. Όλο το χάρι. Γαμάτο. Έλα, προχώρα το. Καλά μιλάμε. Καλέ γούστα. Έχει ζωγραφίσει, λέει, έλα προχώρα ρε. Έλα. Με το ρόκο γούστα δεν τα βγάλει. Έλα. Δεν μπορώ να τα χαλίκια. Έλα ρε μαλάκα, δεν μπορείς τα χαλίκια να... Τα χαλίκια, αυτό λέγεται χαλίκι ροκ. Χαλίκι ροκ. Πω, φοβερό, Μπράβο. Άπεκτη. Είναι όμορφη στιγμή μέσα.